escucharte, con solo mirarte. El amor vuelve a empezar. Eres luz que puede tocar este corazón. No hay nadie más que tú. Y enciendes estrellas en mi interior. Yo iré a donde vayas tú. Y es que nadie más me mira como tú. Solo tú. Eres tú. Solo tú. Και εκείνο το πρωινό είπε η μαμά στην κοκκινοσκουφίτσα να προσέχει. Μην πας από το δάσος, ούτε να κάνεις τάσεις, κοκκινοσκουφίτσα. Μην ανησυχείς, δεν θα σταματήσω πουθενά και θα φτάσω γρήγορα στη γιαγιάκα. Η κοκκινοσκουφίτσα έκανε ό,τι της είπε η μαμά της. Υπάκουσε. Όχι ακριβώς, γιατί ξαφνικά είδε μια κίτρινη πεταλούδα μέσα στα λουλούδια. Και η κοκκινοσκουφίτσα άρχισε να τρέχει ξοπίσω της και μπήκε στο δάσος. Και εκεί δεν είχε μόνο δέντρα. Δεν κατάλαβε ότι δύο μοχθηρά μάτια στο δάσος την παρακολουθούσαν και ήταν καλά κρυμμένα μέσα στα δέντρα. Ποιος ήταν? Ο κακός λύκος! Ο μοχθηρός λύκος ήταν εκεί που πάντα του αρέσει να κάνει κακό. Κάτι μου λέει ότι θα έχω ένα υπέροχο φαγητό. Και είπε, κάτι μου λέει ότι θα έχω ένα υπέροχο φαγητό. Παιδιά, δεν έχετε σκοπό να πάτε σχολείο σήμερα? Έλα, γιαγιά, έλα. Γιαγιά, άφησε την να μας τελειώσει την ιστορία με την κοκκινοσκουφίτσα. Δεν θέλω κουβέντα. Αφήστε τα παρακάλια γιατί θα σας βάλουν απουσία αν αργήσετε. Πάμε. Ελάτε, πηγαίνετε. Έλα γρήγορα. Γεια σου, φίλε. Γιαγιά. Να περάσετε καλά, να προσέχετε. Και εσύ. Τι παιδιά. Έμειναν με την περιέργεια τα καημένα. Από πού ξέρεις εσύ τόσες πολλές ιστορίες? Από το ορφανοτροφείο, κοραλία. Αλλά θα σου τα πω άλλη φορά, ναι. Τα λέμε. Καλή σου μέρα. Να προσέχεις. Και εσύ γλυκιά μου. Πρέπει να πάω να φέρω φαΐ και να δω τι συμβαίνει. Πρέπει να βρούμε τρόπο να γυρίσουμε πίσω. Θα ήθελα να μείνω εδώ για πάντα. Μακάρι να τα ξεχνούσα όλα. Όλα. Σε αγαπώ, αλλά δεν μπορώ να μείνω. Πρέπει να φύγω. Τι κρίμα. Αύριο πάλι. Ήρθα. Τα φασόλια είναι έτοιμα. Μπράβο, βάλτε εκεί. Ωραία. Τα ρούχα που θα πάω σε εκείνη τη βίλα είναι έτοιμα ή ακόμα? Πρέπει να σου πω ότι είναι πολύ ακριβά. Και αν τα χάσεις ή πάθουνε τίποτα, δεν θα ήθελες να ξέρεις πόσο πολύ θα χρεωθούμε, κατάλαβες? Ναι, για όνομα του Θεού. Και να πάρεις τα λεφτά. Μη γυρίσεις, μικρή μου, σπίτι χωρίς τα λεφτά. Ξέρω τι θα κάνω. Όμως πρώτα θα περάσω από το σπίτι του ζωγράφου, έτσι? Ζωγράφο. Μας αρέσει και πας όλο εκεί. Πολύ. Γιατί όταν πάω, εγώ του ποζάρω και αυτός με πληρώνει. Έλα, τώρα δώσ' μου την ευχή σου. Ναι, κοριτσάκι μου, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Θα τα πούμε αργότερα, έτσι? Ναι. Με το ποδήλατο πας? Όχι, προτιμώ να πάω με τα πόδια. Καλά. Θα τα πούμε, γλυκιά μου. Ναι, κοριτσάκι μου. Καλημέρα σε όλους. Καλημέρα, φιλενάδα. Γεια, καλημέρα. Μαριτσούι! Τι κάνεις, Ραμόνα, πώς είσαι σήμερα? Καλύτερα, Μαριτσούι. Σε ευχαριστώ για το ενδιαφέρον.
Να σε έχει ο Θεός καλά για όλα όσα μου προσέφερες όταν ήμουν άρρωστη. Όχι, όχι, μην το συζητάς. Το έκανα με χαρά αυτό. Όμως βιάζομαι πολύ τώρα. Φεύγω, γεια! Να σε καλά. Γεια σου, Ραμόνα! Τέλεια. Αυτό εδώ. Ωραία. Σε είδα, βρωμόπεδο. Συχάθηκα πια τις κλοπές σου. Θα σε καταγγείλω. Κλέφτρα! Κλέφτρα! Δεν μου έχεις αφήσει λουλούδι για λουλούδι. Τώρα θα δεις. Έλα εδώ. Κλέφτρα! Δεν θα το ανεχτώ άλλο. Καλημέρα! Καλή σου μέρα! Γεια σου, γεια σου. Σου έφερα τριαντάφυλλα για να χαρίσεις, Παναγίτσα μου. Αυτή τη φορά θα με πιάσει ο πατέρας Ανσέλμο. Τρέχω. Τα μυστηριώδη τριαντάφυλλα. Αυτό ήταν. Δεν αντέχω άλλο πια. Θα με τρελάνει αυτή η μικρή. Τι έπαθες, Κασίλντα? Αν αυτή η άθλια προστατευόμενή σου δεν βάλει μυαλό επιτέλους, θα την καταγγείλω στην αστυνομία. Αχ, τι έκανε πάλι η Μαρία Ντε Γεσούς? Με έκλεψε. Σε έκλεψε? Ναι, πάτερ. Μου κλέβει τα τριαντάφυλλα. Τα μυστηριώδη τριαντάφυλλα. Είσαι σίγουρη γι' αυτό που λες, Κασίλντα? Δεν λέω ψέματα, πάτερ Ανσέλμο. Την έπιασα επ' αυτοφόρο να κλέβει τριαντάφυλλα. Και το κάνει κάθε μέρα. Αλλά σήμερα την τσάκωσα επιτέλους. Μα η Μαρία Ντε Γεσούς είναι άγγελος, Κασίλντα. Καλύτερα να μην μπλέκεις με τους αγγέλους. Κασίλντα, μην το λες αυτό, Δεν γιατί ακούω ο Θεός... τίποτα. Αυτή είναι απαράδεκτη. Είναι σκέτη πληγή. Κουράστηκα, πατέρα Ανσέλμο. Κουράστηκα πια. Κουράστηκα. Δεν ξέρω πώς έφτασε ως εδώ. Θα πάω να ισιώσω τα μαλλιά μου. Αχ, Μαρία Ντε Γεσούς. Μην κουνιέσαι, σε παρακαλώ. Έλα, έχω κουραστεί να κάθομαι χωρίς να κουνιέμαι. Μήπως νομίζεις ότι είμαι φτιαγμένη από πέτρα? Βιβιάννα, άλλαξε το ύφος σου, σε παρακαλώ. Μπα, δεν σ' αρέσει? Συγγνώμη, αλλά αυτό έχω. Δεν καταλαβαίνω τα νεύρα σου. Εμένα πάλι δεν μου αρέσει καθόλου ο τρόπος. Δεν είμαι τίποτα πια για σένα. Ό,τι και αν σε ρωτήσω, η απάντησή σου είναι πάντα ένα σκέτο όχι. Πάντα έχεις δουλειές, δεν έχεις καιρό για μένα. Περνάει όλη μέρα και δεν σε βλέπω καθόλου. Βιβιάννα, όταν σου λέω ότι δεν μπορώ να έρθω μαζί σου κάπου γιατί δουλεύω, είναι αλήθεια. Ναι, Αλήθεια σου λέω. έτσι λες εσύ, αλλά δεν σε πιστεύω. Ποτέ δεν έχεις χρόνο για μένα. Ποιος μου λέει ότι δεν ήσουν με άλλη γυναίκα? Θέλεις να έρθω κι εγώ ή να σε περιμένω? Ό,τι θες. Έχεις χρόνο πάντως αν έχεις κι άλλες δουλειές.
Δηλαδή δεν είναι εδώ η Μαριτσούη? Όχι, δεν είναι εδώ. Απ' τη μια καλύτερα. Γιατί θέλω να σου μιλήσω. Ιδιαιτέρως, καντελάρια. Για ποιο πράγμα? Να, ανησυχώ πολύ για τη Μαριτσούη. Δεν μ' αρέσουν πολύ αυτοί που κάνει η παρέα. Σίγουρα θα τη βάλουν σε μπελάδες. Θα τις κάνουν μεγάλο κακό. Ελάτε, πάμε. Έλα εδώ θα περάσουμε. Παιδιά, μην κάνετε φασαρία. Τι συμβαίνει? Τι συμβαίνει? Σήμερα γιορτάζουμε γενέθλια. Εγώ γιορτάζω. Έλα βρε να σ' αγκαλιάσω. Σε ευχαριστώ πολύ. Κράτα εσύ. Χρόνια πολλά. Σε ευχαριστώ πολύ. Είπαμε ότι θα κάνουμε το πάρτι του εδώ. Θα το γιορτάσουμε. Να το κάνουμε εδώ. Συμφωνείς, έτσι δεν είναι? Ναι, βέβαια, φυσικά. Θα είναι τέλεια! Μην ανησυχείς, θα τα ετοιμάσουμε πολύ γρήγορα. Άκου, αγόρι μου. Οι φίλοι της είναι φοιτητές, είναι καλλιτέχνες. Ταιριάζουν, κατάλαβες. Μέσα σε αυτούς είναι και ένας σκηνοθέτης που θέλει να την κάνει ηθοποιό. Αυτός ο ζωγράφος της δίνει λεφτά και εκείνη του ποζάρει, τη ζωγραφίζει. Ντυμένη, είναι ντυμένη γιατί, ξέρεις, είναι πάρα πολύ σεμνό κορίτσι. Πες της να τους αφήσει, σε παρακαλώ. Ξέρω τι σου λέω. Να σου πω, αυτό το παιδί έχει περάσει πολύ δύσκολα στη ζωή της. Πρέπει να ξεσκάσει τώρα λιγάκι, να βγει έξω. Δεν πρόκειται να της το απαγορεύσω. Και τώρα τι λες, μπορώ να φύγω? Γιατί η αλήθεια είναι ότι έχω πολλά να κάνω. Καλά. Ναι, κουράστηκα να κάθομαι ακίνητη σαν να είμαι άγαλμα. Κάθομαι σαν το πτώμα. Να φεύγω, εντάξει? Ναι, Μαριτσούη, μπορείς να φύγεις. Ορίστε. Ευχαριστώ. Λοιπόν, τα λέμε, ναι. Ναι, θα τα πούμε. Α, να σου πω. Αν θες είσαι καλεσμένη στο πάρτι που θα γίνει εδώ το βράδυ. Α, μπράβο. Θα έρθω, οπωσδήποτε. Θα τα πούμε τι τότε. ωραία. Πω, τι ωραία παπούτσια. Ευχαριστώ, Να πριγκίπισσα. περάσω για να μην τα πατήσω. Είπα να περάσω, Χαίρομαι πολύ. Γεια. Είναι πολύ καλό το μωρό, Τώρα να τα ανοίξουμε. Μα καλά, ταιριάζει αυτή στην παρέα μας. Ναι, ταιριάζει. Η Μαριτσούη ταιριάζει με όποιον θέλει. Βιβιάννα. Δεν πρόκειται να σε ακούσω. Μα γιατί δεν μπορούμε ποτέ να μιλήσουμε Δεν θα ήρεμα χάσω άλλο εμείς οι χρόνο δύο? μαζί σου. Παράτα με ήσυχη, αλλιώς θα κατέβω, εντάξει? Βιβιάννα, περίμενε, Εσύ σταμάτα! να σταματήσεις, εσύ! Η κυρία Βιβιάννα δεν είναι εδώ για να σε πληρώσει. Θα πρέπει να την περιμένεις. Μάλλον δεν έχω άλλη επιλογή. Άρα θα τα αφήσω σε εσάς. Θα τα πάω τότε στην κρεβατοκάμαρα και θα επιστρέψω αμέσως μετά, Μαριτσούη. Ό,τι πείτε. Αυτό το σπίτι είναι πολύ όμορφο. Υπέροχο. Οδήγα καλύτερα, σε παρακαλώ, θα με σκοτώσεις. Δεν θέλω να πεθάνω. Βιβιάννα, άκουσέ με, σε παρακαλώ, πρέπει να μιλήσουμε. Άκουσέ με! Μη μ' αγγίζεις! Κυρία, η κόρη σας και ο αδερφός μου πέρασαν τη μέρα μαλώνοντας, έτσι?